Πετάει ο Ηρακλής, αλλά βλέπω ότι πάει με έναν ανορθόδοξο στυλ παιχνιδιού να παίξει με τον Παλθρακικό. Δηλαδή παίζει ο Ρωμάνο δεκάρι, ο Βέλιος οπωσδήποτε και εξτρέμ λέει ο Περόνε. Δηλαδή ο Περόνε. Στην καλύτερη των περιπτώσεων θα το βάλεις πίσω από το center four. Σαν να παίξει δεύτερος, 4-4-2. Δεν μπορεί να το βάλει στη γραμμή. Είναι μια άστοχη, το λέω πριν από το παιχνίδι, κίνηση η οποία του δίδει το δικαίωμα τα δύο συνεχόμενα επιτυχή παιχνίδια να δημιουργήσουν έτσι ένα κλίμα και δοκιμών κατά κάποιο τρόπο. Ο Βέλιος δεν πωλείται. Ο ίδιος λέει δεν φεύγω από τον Ηρακλή μέχρι το καλοκαίρι και αν είναι να φύγω, θα φύγω ή στο εξωτερικό σε μεγάλη ομάδα ή σε Ολυμπιακό, ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκό και ΑΕΚ, εγώ δεν πάω. Έτσι λέει ο Βέλιος, ναι. Εντάξει, καλά είναι τα αισθήματα, αλλά καμιά φορά τα χρήματα υπερτερούν των αισθημάτων. Έτσι δεν είναι. Πολλές γυναίκες παντρεύτηκαν πλουσίους, ενώ τις παλιές τους τις αγάπες τις άφησαν στα κρύα του Λούτρου. Εσύ γυναίκα, εσύ θα ξέρεις καμία, δεν μπορεί. Ναι, έτσι είναι. Ναι. Εντάξει, ο Βέλιος είναι λίγο κοντόμυαλος, λέει εγώ δεν πάω κτλ. Αν και του είπανε, του Βέλιου, κάποιοι μάγκες, ότι μάγκα, για να πας στην Premier League που αγαπάς, καλό ήταν να περάσεις ένα χρόνο από το λιμάνι με τριετές συμβόλαιο να σε πουλήσει ο Μαρινάκης αντί για 2 εκατομμύρια 12, 15, 20. Κατάλαβες. Και το συμφέρει τον Ηρακλή, του είπανε, Ηρακλάκο του είπανε, άσε πάρε εσύ μια μεταπολιτική αξία του Βέλιου και άσε εμείς να κάνουμε τη δουλειά γιατί το παιδί χρειάζεται αντί να πάει στον Τιτανικό με την ψαροπούλα, δεν πάει. Πρέπει να περάσεις πρώτα σε ένα γιότ. Από τη Βαρκούλα στο Τιτανικό δεν πας, δεν μπορεί. Το αμπάρι είναι να πούμε ψηλά. Κατάλαβες, θέλω να σου πω, έτσι του είπανε. Εγώ δεν ξέρω τώρα, εγώ με την καλή μου την καρδιά σου λέω το ρεπορτάζ ότι έτσι το άκουσα. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα στη Θεσσαλονίκη. Κρύα Θεσσαλονίκη, μουντή Θεσσαλονίκη, με υγρασία Θεσσαλονίκη, αλλά. Εντάξει. Καιρός του είναι κανένα δίμηνο να μπορέσουμε να κοιμηθούμε, ρε παιδί μου. Ξέρεις τι ωραία κοιμάσαι. Με το κρύο πέφτεις. Δεν ξυπνάς με πονοκέφαλο. Στη Θεσσαλονίκη. Κάτω σε εσάς δεν ξυπνάς με πονοκέφαλο.